ζωγράφος. Μα οι γονείς μου ήθελαν να πάω σε κανονικό σχολείο. Μόνο γι' αυτό ήθελες να πεθάνεις? Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Μα η μεγαλύτερη αιτία ήταν... Γιατί να πρέπει να πούμε αντίο? Πες μου γιατί, Μασάο. Δεν έχω χρόνο να σε βλέπω. Πρέπει να προετοιμαστώ για τις εισαγωγικές εξετάσεις. Εσύ θες να πας στη σχολή τέχνης και εγώ θέλω να πάω στο Εθνικό Πανεπιστήμιο. Υπάρχει μεγάλο χάσμα μεταξύ μας. Δηλαδή, δεν θα με βοηθήσεις άλλο πια? Δεν θα με βοηθήσεις να πείσω τους γονείς μου? Είναι δική σου υπόθεση αυτή. Είμαι ήδη απασχολημένος με τα δικά μου προβλήματα. Όχι! Όχι! Είναι όμορφα. Καταλαβαίνεις την ομορφιά του? Ναι. Δεν θα το καταλάβαινα εχθές, αλλά τώρα... Συμπεριφερόμουν στους γονείς μου και στο Μασάο σαν κακομαθημένο παιδί. Αλλά σήμερα... Αρχίζεις να καταλαβαίνεις πόσο σκληρό είναι να τραβάς τον δρόμο σου στη ζωή. Θα προσπαθήσω και πάλι να πείσω τους γονείς μου. Δεν θα το αποφύγω πάλι. Είναι ακόμα... Κώσικο, έχουμε ένα τηλεφώνημα από το Παρίσι. Το πρώτο βραβείο, ο Παγκόσμιος Διαγωνισμός Τέχνης. Τι? Συγχαρητήρια, Κώσικο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από αύριο θα είσαι διάσημη καλλιτέχνης, Κώσικο Πακαπαγιάση. Τι? Το όνομά μου είναι Χώσικο. Εσύ, Κώσικο, πρόκειται να γίνεις μεγάλη ζωγράφος. Θα μας δοξάσεις όλους. Λέτε μεγάλα λόγια, κύριε. Τι πρέπει να είναι? Δεν κάνω λάθος. Δεν μπορεί να κάνω λάθος. Κώσικο, σε θυμάμαι. Καπαμαρού, χαγιάτε, γεια σας. Γεια σου, Κώσικο. Κώσικο, γεια σου. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, παππού. Θα είμαστε πάντα μαζί. Ναι, μη κλαις, Καπαμαρού. Εγώ δεν πρόκειται να φύγω. Γιατί? Πάντοτε θα είμαστε μαζί, Καπαμαρού. Ευχαριστώ. Είμαστε φίλοι. Hey! Πάμε να παίξουμε τώρα. Πάμε.